Καλώς ήρθατε στο Πάξι, είμαι η Ειρήνη και μαζί με την Ναταλία τι θα φτιάξουμε σήμερα? Μπισκότα. Μπισκότα με cranberries. Τα είχα δοκιμάσει περίπου πριν ένα χρόνο από ένα φούρνο της γειτονιάς, μου άρεσε πάρα πολύ και είχα φαγωθεί να βρω τη συνταγή για να τα φτιάξω κι εγώ. Και αφού τα έφτιαξα και είναι πάρα πολύ ωραία, είναι λίγο διαφορετικά. Το cranberries τους προσθέτει έτσι, τα κάνει λίγο μαστιχωτά και αυτό πηγαίνει πάρα πολύ στο μπισκότο. Και θα τα φτιάξουμε σήμερα μαζί. Σε ποιους θα τα αφιερώσουμε? Στη Μαριέτα και στη Λουδία. Μπράβο. Πάμε να ξεκινήσουμε? Ναι. Ξεκινάμε λοιπόν. Τι θα ρίξουμε πρώτα, Ναταλία? Το βούτυρο. Το βούτυρο, αφού το έχουμε κόψει κομματάκι και το έχουμε αφήσει σε θερμοκρασία δωματίου. Κολλάει το βούτυρο βέβαια. Και θα το χτυπήσουμε να φρατέψει. Και αφού έλειωσε το βούτυρο, τι θα βάλουμε τώρα? Ζάχαρη. Ναι, άχνη ζάχαρη θα προσθέσουμε και θα το χτυπήσουμε πάλι. Και τώρα θα προσθέσουμε, τι θα προσθέσουμε, Ναταλία? Τη βανίλια. Τη βανίλια, σωστά. Και τι άλλο, τι είναι αυτό? Αλάτι. Και αλατάκι. Πάει και αυτό μέσα. Φανταστικό, Να το πάμε στο μίξερ. Όχι, βρε, από το μίξερ, πρώτα θα το ψήσουμε. Σου αρέσουν πολύ τα μπισκότα? Πάρα πολύ. Και εμένα. Και ήρθε η ώρα, γιατί? Και το αλεύρι. Ακριβώς. Σε χαμηλή ταχύτητα, για να μην γίνουμε κάτασπρες, θα το ρίχνουμε λίγο-λίγο. Ναι. Εντάξει? Θα με βοηθήσεις κι εσύ? Βέβαια. Μπράβο. Λίγα μπαλάκια, όμως να παίξω λίγο. Το απόγευμα. Όχι το απόγευμα. Ναταλία, και τώρα τι μας έμεινε? Ρίξαμε και το αλεύρι, το τελευταίο υλικό μας τι είναι από αυτά που δοκίμασες? Τα cranberries. Ακριβώς. Τα οποία τα έχω κόψει σε μικρά κομματάκια. Έχει γίνει μια πολύ μαλακιά ζύμη και θα την πιάσουμε να την κάνουμε λουκάνικο μέσα σε μια ζελατίνη. Όχι, πρώτα μου θα παίξω λίγο. Εντάξει, θα παίξεις και εσύ λίγο. Και αφού έχουμε απλώσει ένα φύλλο μεμβράνης, θα ρίξουμε τη ζύμη μας. Επειδή αυτή η ζύμη, Ναταλία, είναι πάρα πολύ μαλακή, πρέπει για να την πλάσουμε, θα την κάνω λίγο έτσι, με τα χεράκια μου. Βλέπεις που κολλάει? Και θα προσπαθήσω να την φτιάξω έτσι σιγά σιγά, να την κάνω ένα λουκάνικο, να τη βάλουμε στο ψυγείο, γιατί μόνο άμα κρυώσει, αλλιώς δεν μπορώ να την κόψω με το μαχαίρι. Και αφού πάρει το σχήμα λουκάνικου, θα το βάλω στο ψυγείο για 1 με 2 ώρες να παγώσει για να μπορέσω να το κόψω σε μπισκοτάκια, σε ροδέλες. Και αφού πέρασαν 2 ώρες, έχει κρυώσει αρκετά το λουκάνικο, ας το πούμε, με το μπισκότο. Θα του βγάλω τη μεμβράνη και θα το κόψω σε φέτες, σε ροδέλες δηλαδή, για να το βάλουμε στο ταψί να το ψήσουμε. Και μετά τι θα το κάνουμε, Ναταλία? Όχι, θα το κάψουμε. Θα το αφήσω λίγο και να παίξω, Ναι. Παίρνουμε ένα κοφτερό μαχαίρι. Και θα το κόψω με πολύ μικρά κομμάτια. Ακριβώς. Κάποια μπορεί να φύγουν, δεν πειράζει. Και θα τα απλώσουμε τώρα στο ταψί, πάνω σε μία λαδόκολλα. Ένα-ένα. Μη φωνάζεις. Έτοιμα. Θα προθερμάνουμε τώρα το φούρνο στους 180 βαθμούς και θα τα ψήσουμε. Να μην τα ψήσουμε. Τι? Πού το παίρνεις? Τι θα φάμε βρε μετά? Και αφού η Ναταλία έφυγε, γιατί τα μπισκοτάκια ήθελε να τα πλάσει και να τα κάνει μπιφτεκάκια,
Γι' αυτό αποσύρθηκε και τώρα συνεχίζω πάλι μόνη μου. Και αφού τα έψισα για 15 λεπτά, τα έβγαλα από το φούρνο, θα τα αφήσω 2-3 λεπτά να κρυώσουν λίγο και θα τα βγάλω πάνω στη σχάρα να τα αφήσω να κρυώσουν πλήρως. Τα αφαιρώ από το ταψί. Έτσι θα κρυώσουν πιο γρήγορα και δεν θα ψήνονται, δεν θα συνεχίσουν να ψήνονται από την κάτω πλευρά που ακουμπάει στο καυτό, στην καυτή λαμαρίνα. Και ποιος ήρθε μόλις βγήκαν τα μπισκότα? Εγώ. Γιατί, θέλεις τελικά μπισκότο? Θέλω. Για πάρε ένα να δοκιμάσεις. Πολύ ωραίο. Σ' αρέσει? Πάρα Είναι σκληρό? πολύ. Πάρα πολύ μαλακό και πάρα πολύ ωραίο. Τα cranberries ταιριάζουν απίστευτα με το μπισκότο. Είναι τα πρώτα μπισκότα που κάνουμε για τη νέα χρονιά του χειμώνα που τα θέλουμε πιο πολύ, με το γάλα μας, με τον καφέ μας, να τα απολαμβάνουμε. Γράψτε μου από κάτω στα σχόλια αν τα κάνετε, πώς σας φάνηκαν, αν σας άρεσαν και εσάς το ίδιο με μένα. Και φυσικά μην ξεχάσετε να εγγραφείτε στο κανάλι, είναι τελείως δωρεάν και έτσι δεν θα χάνετε καμία συνταγή μας. Μέχρι την επόμενη εβδομάδα σας χαιρετώ. Γεια σας! Ναταλία, θα χαιρετήσεις? Μέχρι αύριο. Μέχρι το απόγευμα, γιατί θα το ξανακάνουμε. Θα ξανακάνουμε και άλλα μπισκότα εμείς, Ναι, μας άρεσαν τόσο πολύ που θα κάνουμε και άλλη δόση. Γεια σας! Χαιρέτησε!